Γράφω. Ναι! Δεν ακούω φλαγωγία εδώ μέσα. Αφού το τσόκι, ρε, κοιμούται. Είμαστε όλοι καλά! Ναι! Πάμε! Θέλω τρέλα, θέλω πράγματα ανεβάζω. Αλλά όλα αυτά, τι! Χωρίς εσένα δεν θα έχουνε σκοπό. Γελάμε να το χάσουμε το διαβάσμα. Μην κοιτάς από εκεί, δεν είναι κανείς. Από εδώ είναι το κοινό. Μια φάνη έχουμε, μην την πιάσεις κι αυτή, περίμενε, μην γελάσεις. Να φύγει μαλάκα. Δεν θα ήταν άλλο λόγο. Αυτόγραφο. Όχι. Πάμε ρε, πάμε. Θες παγωτό. Θέλω μαζί σου να κάτω αυτό το καλοκαίρι. Όλη τη νύχτα να με κεντρός μου στιγμές μαγικές. Για σένα.